Καλησπέρα και καλώς ήρθατε! Καλησπέρα σε όλη την παρέα! Φωνάζω χωρίς λογοκαιτία. Είμαι σήμερα εδώ με το υπέροχο το ζακετάκι μου που είναι και λίγο festive γιατί έχει χρυσό μπορντό και τέτοια. Να μιλήσουμε για outfits, να μιλήσουμε για μόδα, να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα για το τι θα βάλω στις γιορτές, γιατί είναι το ερώτημα και η συνήθως η απάντηση είναι ότι δεν έχω τίποτα να βάλω ποτέ πάνω ψωνίσω. Και καταλήγεις με 35 φορέματα, παγέτες, όλα ίδια. Εγώ. Και μην με ρωτήσετε τι να βάλω στα μπουζούκια, αυτό το βίντεο απευθύνεται σε ανθρώπους που κάθονται στην καρέκλα και λένε «Ω παλάκια». Πάμε να ξεκινήσουμε. Μπήκα στο Pinterest λοιπόν και βρήκα διάφορα outfits, τα οποία τα έχω αποθηκεύσει εδώ πέρα και θα σας τα βάζω και σε screenshots εννοείται, τα οποία δεν είναι μόνο εννοείται βραδινά, είναι ένα mix, μιας και όλα είναι πιο festive τώρα. Και φυσικά θα σας πω και ποια κομμάτια ίσως να κράταγα και πόσο ίσως θα τα συνδύαζα κλπ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, το πρώτο outfit που έχω αποθηκεύσει και θέλω να ξεκινήσω είναι η Queen Sarah Jessica Parker σε ένα κόκκινο χαλί. Αυτή η γυναίκα ό,τι και να βάλει τη σπάει. Μα ό,τι και να βάλει τη σπάει. Από τότε που ήταν 20 χρόνια στο Sex and the City μέχρι σήμερα που κοντεύει τα 60. Φτούμι τη ματιάσω, μπράβο. Μπράβο στη φίλη Σάρα Τζέσικα. Δεν ξέρω σε τι event και σε τι κόκκινο χαλί είναι, αλλά έχει φορέσει ένα μάλλον κορμάκι, με μία από αυτή τη φούστα την ντούλινη, την παλετική που είναι το χαρακτηριστικό της, μέχρι λίγο πιο πάνω τον αστράγαλο που το λατρεύω αυτό το μάκρος φούστας, γιατί θεωρώ ότι σε ψηλώνει και σου κάνει και ωραία πόδια και ειδικά μου το βάλεις με ένα πέδιλο ή με μία γόβα μυτερή από κάτω, σου κάνει τους αστραγάλους πάρα πολύ λεπτούς και σου δίνει αυτό το μπαλαρινέτο. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Λοιπόν, ναι, φοράει λοιπόν το κορμάκι με έξω τους ώμους, τη φούστα και από κάτω μανόλο μπλάνιξ εννοείται σε δύο διαφορετικά χρώματα, το ίδιο πέδιλο, ένα ροζ, ένα μαύρο. Αυτό δεν το κατάλαβα γιατί. Μαζί της για την άποψη και το στυλ, εγώ δεν θα επέλεγα να βάλω μάλλον το μαύρο. Και ίσως καλύτερα να προτιμούσα να βάλω μία γόβα ή ένα μιούλ με στράζ να είναι έτσι και λίγο εντυπωσιακό και αυτά. Και το τσαντάκι το στρασάτο επίσης εξαιρετικό. Αυτό θα το φοράγα έτσι όπως είναι. Έχει και το φιόγκο στο κεφάλι που είναι και της μόδας η φιόγκη. Πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο. Αυτό δηλαδή για πρωτοχρονιάτικο ρεβεγιόν, για χριστουγεννιάτικο ρεβεγιόν, για πάρτι, για γενέθλια, ακόμη και για πάρτι εργασιακό να έχετε, φοριέται, είναι μουά. Συνεχίζω με κάτι λίγο έτσι πιο και λίγο πιο, όχι συνηθισμένο, απαραίτητα απλά πράγματα που μπορείς να τα βρεις και πιο εύκολα στα μαγαζιά ευρείας. Που είναι μία παγετέ φούστα, συγκεκριμένη είναι σε κόκκινο χρώμα, με ένα oversized μαύρο σακάκι. Εντάξει, εδώ μας έχουν βάλει πράντα τσαντάκι, εννοείται ότι ένα απλό μαύρο τσαντάκι ή ένα στραφταλιζέ τσαντάκι ακόμη. Είναι ωραίο. Επίσης, δεν θα φόραγα από εδώ που έχει την πρόταση με τα σημαίνια σκουλαρία και θα προτιμούσα κάτι χρυσό, γιατί γενικά εγώ φοράω μόνο χρυσά κοσμήματα, θεωρώ ότι ταιριάζουν καλύτερα με την επιδερμίδα μου. Και μαύρο πέδιλο, επίσης θα προτιμούσα μία μαύρη γόβα ή ίσως μία μαύρη μπότα μέχρι το γόνατο. Αλλά γενικά, σαν επιλογή είναι εξαιρετική. Μ' αρέσει πάρα πολύ η χοντρή παγέτα. Η στρογγυλή παγέτα. Μ' αρέσει γιατί μου θυμίζει πάρα πολύ Fendi. Πάρα πολύ και τα μπαγκέτς και όλα αυτά. Και μ' αρέσει γενικά, την προτιμώ από την άλλη την παγέτα. Επίσης θα μου άρεσε ίσως και σε σορτσάκι αντί για φούστα, μιας και είναι super mini. Έτσι, και ίσως να το προτιμούσα αφού θα έχω μαύρο oversized σακάκι και να έχω το φουστάκι ή το σορτσάκι ανάλογα, να έβαζε και ένα καλσόν πολύ λεπτό μαύρο, ώστε να ισορροπήσει λίγο η μαυρίλα για να μην είναι μπέζ κόκκινο μαύρο, καταλάβατε το vision. Λοιπόν, συνεχίζω στους ίδιους τόνους, απλά εδώ έχει και το πούπουλο μαζί, είναι πιο ασημένιο, που εννοείται η παραλλαγή πέρα από κόκκινο χρυσό μπορεί να γίνει σε ό,τι χρώματα θέλετε, υπάρχουν και μοβ παγέτες και μπλε παγέτες και γενικά πλέον είναι στα πάντα η παγέτα και παντού, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ η άποψη που έχω και κρόση, έχω και πούπουλο, είναι λίγο υπερβολή, θα μπορούσα να ανοίξω πρόγραμμα στα μπουζούκια, ναι, αλλά είναι και ρεβεγιόν. Γιατί αν δεν βάλεις τώρα την υπερβολή, που είμαστε μέσα στο festival, μέσα στο Χριστούγεννο, μέσα στο λαμπάκι, πότε θα τη βάλεις? Τώρα είναι. Βάλτινα. Άντε. Λοιπόν, προχωράω πάλι λίγο σε
vibe Sarah Jessica Parker, αλλά θεωρώ ότι το συγκεκριμένο θα μπορούσε να φορεθεί και για μεσημεριανό π.χ. δείπνο, με λίγο διαφορετικό συνδυασμό, γιατί εδώ ας πούμε το Pinterest μας πρότεινε γόβες, χρυσά, αυτό, το να τ' άλλο, διαμάντια, ρουμπίνια, όχι, τι είναι το πράσινο, σμαράγδια, θεωρώ ότι μία τέτοια φούστα σε γραμμή α, σε festive χρώματα, που είναι το πράσινο εδώ, σατέν, πράσινο, κόκκινο, ακόμη και μαύρο, με ένα πουλοβεράκι από πάνω και από κάτω μία μπαλαρίνα, θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο και το κάνεις στο down και μετά άμα θες αλλάζεις, βάζεις τη γόβα και πας και κάπου πιο grande, ρε παιδί μου. Και μπορείς να κάνεις και τη φούστα μακριά, όχι την ίδια φούστα, ενώ αντί για midi φούστα να βάλεις maxi φούστα. Για πολύ πιο επίσημο. Δεν μου αρέσει καθόλου το τσαντάκι εδώ με τα φτερά, αλλά δεν πειράζει. Στους ίδιους τόνους λοιπόν, και μιας και είπα ότι θα μπορούσες να κάνεις τη φούστα maxi, έχω αυτό εδώ το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Γενικά οι περλίτσες στα ρούχα τις βρίσκω πάρα πολύ χαριτωμένες και είναι παρόμοια λογική με τη Sarah Jessica Parker και με το προηγούμενο, αλλά σε λίγο πιο grande, λίγο πιο δηλαδή. Αυτό εγώ θα το βάζα και θα πήγαινα στο ρεβεγιόν που κάνει η Μεγάλη Βρετανία ή στο ρεβεγιόν που κάνουν σε όλες αυτές τις ταράτσες, στα rooftops, στα κέντρα της Αθήνας που κάνεις πρωτοχρονιά και βλέπεις το βεγγαλικό να σκάει πίσω από τον Παρθενώνα. Εξαίσιο, δεν θα το βάζα με κόκκινη γόβα, θα το βάζα με μαύρη γόβα και μαύρο παγετέ τσαντάκι. Ή αυτά τα τσαντάκια που είναι τα πολύ μικρά που είχαν και οι γιαγιάδες μας και ήταν παλιά στη μόδα, που είναι σαν μεταλλικό και είναι πάρα πολύ μικρό και κάνει διάφορα σχήματα και σχέδια, λες και είναι κοχυλάκι, λες και... Καταλάβατε, άμα βρω φωτογραφία θα το βάλω γιατί είναι vintage, δεν ξέρω αν μπορώ να βρω φωτογραφία. Αλλά ναι, αυτά. Λοιπόν, συνεχίζω σε κάτι απλό, βασικό και πάντα αξιολάτρευτο και δεν φορτώνει. Φόρτωσε. Λοιπόν, αξιολάτρευτο που είναι το Little Black Dress. Εγώ προσωπικά δεν έχω βρει το μικρό μαύρο φόρμα που μου ταιριάζει και μου αρέσει. Καταλαβαίνω όμως απόλυτα τη λογική του ότι όλες οι γυναίκες πρέπει να έχουν. Είναι το ίδιο που λένε ότι σε όλες τις γυναίκες πάει το κόκκινο κραγιόν αρκεί να βρεις την απόχρωσή σου. Ναι, ούτε αυτή το έχω βρει, αλλά ναι. Λοιπόν, το Little Black Dress λοιπόν, εδώ σε μια λίγο διαφορετική μορφή, πιο χειμωνιάτικο και όχι τυραντάκι. Δεν αντέχω! Είμαι αγανακτισμένη, αυτό το πράγμα. Ρε παιδιά, ζούμε στην Ελλάδα, ωραία. Μισό λεπτάκι να σας πω, αυτή τη στιγμή, μισό λεπτάκι γιατί παίζω και το μικρόφωνο ταυτόχρονα. Αυτή τη στιγμή έχει 12 βαθμούς Κελσίου έξω. Ωραία, ωραία. Τα περισσότερα σπίτια στην Ελλάδα δεν έχουν μόνωση. Μπαίνεις μέσα και με το που σβήσεις το καλοριφέρ παθαίνεις γάγκρενα. Τι πας και μου βάζεις, βρε κούκλα μου, την παγέτα με το τυραντάκι. Να τη βάλω πού? Εντάξει, θα μου πείτε, εσείς οι νεολαίοι που πάτε ακόμη σε κλαμπ, ναι, και εγώ όταν πήγαινα που ήμασταν σαν τις σαρδέλες δεν μπορούσες να βάλεις μακριμάνικο. Σεβαστό. Αλλά λίγο να σκεφτόμαστε και εμάς που δεν πάμε στα κλαμπ και δεν θέλουμε να πάμε στα κλαμπ. Αγανακτισμένοι χωρίς λόγο. Λοιπόν. Συνεχίζω λοιπόν με το Little Black Dress, το οποίο εννοείται ότι είναι πάντα μία επιλογή που ξέρεις σίγουρα ότι θα πετύχει, ειδικά άμα είναι το φόρεμα που σου ταιριάζει γάντι και είναι αυτό που το ξέρεις και το πιάνεις πάντα για να το φορέσεις όταν έχεις. Είναι λίγα κομμάτια στην ντουλάπα μας, κάποια στάνταρ κομμάτια μάλλον στην ντουλάπα μας, είτε είναι φόρεμα, είτε είναι jean, είτε αυτό που ξέρεις ότι πάντα θα το πιάσεις όταν δεν ξέρεις τι να βάλεις, θα το φορέσεις και θα είσαι ωραία και θα σου αρέσει και θα το ευχαριστιέσεις το outfit που έχει φτιάξει. Εδώ εντάξει, το έχει συνδυάσει με πέδιλο YSL, το οποίο πάντα είχα απορία αν το πέδιλο αυτό περπατιέται. Νομίζω όχι. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο πέδιλο, είναι εξαίσιο. Παρ' όλα αυτά, εάν επειδή κάνει κρύο δεν θέλετε να το βάλετε με πέδιλο, μπορείτε να βάλετε πέδιλο και καλσόν λεπτό. Και ειδικά τώρα που είναι και τη μόδα στα καλσόν τύπου δαντελέ. Πάρα πολύ ωραίο, εξαιρετικό. Και αν δεν θέλετε παλτό, μπορείτε να βάλετε και μια γούνα μακριά να το κάνετε ακόμη πιο iconic. Το Zara έχει κάτι καταπληκτικές λεοπαρδαλέ και ζευρέ γούνες, οι οποίες είναι statement από μόνες τους. Και εννοείται μετά να το κάνετε accessories με διάφορα κοσμήματα. Τρελαίνομαι για μακριμάνικα που βάζουν από πάνω τα bangles. Πώς τα λένε, τις χειροπέδες, και είναι τσάνκι χειροπέδες όμως, είναι φαρδουλές, είναι μεγάλες. Τρελαίνομαι, μου αρέσει πάρα πολύ, το βρίσκω
τόσο έξυπνο τρόπο να κάνεις accessorize ένα πάρα πολύ απλό ρούχο όπως είναι το συγκεκριμένο, ας πούμε, μαύρο φόρμα. Συνεχίζω σε κόκκινο φόρμα αυτή τη φορά. Εντάξει, εδώ είναι πιο σατέν, είναι πιο sexy, έχει και το σκίσιμο στο πόδι, είναι μπορντό, είναι όλα μπορντό. Το μπορντό φέτος είναι βασιλιάς, αν και η Pantone είπε ότι το χρώμα για το 2025 θα είναι το καφέ της Mocha, που μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό. Εντάξει, εδώ έχει τσαντούλα Dior, έχει Van Cleef κοσμήματα, αλλά παρόλα αυτά δεν μας εμποδίζει να κάνουμε ό,τι συνηθίζουμε θέλουμε. Το συγκεκριμένο φόρμα, ας πούμε, ακόμη και με μαύρη γόβα, μαύρη τσάντα και πέρλες, ήταν εξαιρετικό. Και αυτό θα μπορούσα να το δώσω σε μαύρο, εννοείται, έτσι. Λοιπόν, προχωράω με κάτι για μένα και στα δικά μου μάτια λίγο πιο corporate, αλλά ταυτόχρονα θα μπορούσε να το φορέσει άνετα σε οποιοδήποτε ρεβεγιόν, που είναι παντελόνι τύπου κουστούμιου, σατέν καμισόλ, νομίζω τα λένε αυτά, νομίζω. Μπλουζάκι τέλος πάντων σατέν και από πάνω ένα υπέρλαμπρο. Λάμπει πιο πολύ από τον ήλιο αυτό το σακάκι. Δεν θα το φόραγα με πέδιλο σε καμία των περιπτώσεων, θα το φόραγα με γόβα. Και ίσως να άλλαζε και τα χρώματα, αν και μου αρέσει το λευκό και το μπέζ το χειμώνα και ταιριάζει πάρα πολύ με το χρυσό. Νομίζω στο συγκεκριμένο που βρήκαμε ξενίζει λίγο το παντελόνι, γιατί το ύφασμά του μου κάνει λίγο πιο καλοκαιρινό από ό,τι θα ήθελα. Αλλά πολύ ωραίο και θα είσαι και άνετη και δεν θα σκέφτεσαι, δεν θα τραβάς καλσόν να κατεβάσεις φορέματα και τέτοια, γιατί μη γελιόμαστε, όλες τα ίδια. Ωραία, ναι. Λοιπόν, προχωράω σε ίδια λογική, αλλά έτσι λίγο πιο sexy, που είναι μαύρη παντελώνα ψηλόμεση, με το πάκι κόκκινο, το οποίο είναι και παγετέ, κόκκινο oversized σακάκι και αυτά τα πέδιλα τα οποία είναι, εντάξει, νομίζω είναι από τα πιο ωραία παπούτσια, από τα πιο θηλυκά παπούτσια. Πρέπει να είναι επίσης από τα πιο άβολα παπούτσια, γιατί είναι αυτά που φοράγαν και στο show τους Victoria's Secret και όλες πηγαίναν σαν κουτσές. Ναι, εντάξει, και όταν πηγαίνει η Αλεσάνδρα Αμπρόσιο, που έχει και κάποια χρόνια στην πλάτη της στις πασαρέλες σαν κουτσί, καταλαβαίνεις ότι εγώ ούτε μέχρι το πεζοδρόμιο. Λοιπόν, εξαίσιο παπούτσι όμως, άμα πας να κάτσεις σε ένα καναπέ. Και μ' αρέσει επίσης πάρα πολύ ο συνδυασμός με τα κοσμήματα, τα οποία είναι χρυσά με πράσινο, γιατί θα κάνει πάρα πολύ ωραία αντίθεση. Και πάλι θεωρώ ότι ίσως να το βλέπα περισσότερο με γόβα, καθαρά και μόνο επειδή το συγκεκριμένο παπούτσι είναι άβολο. Ναι. Και θεωρώ ότι αυτές οι παντελόνες που κάνουν... Θα το καταπιώ το μικρόφωνο, Ωραία. Αυτές οι παντελόνες που κάνουν καμπάνα και καλύπτουν όλο, φτάνουν, σέρνονται. Το να φαίνεται το μυτερό παπούτσι από μέσα της γόβας ή μποτάκι, whatever, αλλά να φαίνεται το μυτερό, νομίζω δεν υπάρχει πιο ωραίο. Σε κάνει να φαίνεσαι 3,5 μέτρα. Πάρα πολύ ωραίο, πραγματικά. Μπράβο. Μπράβο σε όποιους το σκέφτηκαν και το κάναν trend. Συνεχίζω με κάτι το οποίο θα μπορούσε να είναι μίξ πολύ βραδινό, με μίξ ακόμη πάω και για το χριστουγεννιάτικο μεσημεριανό. Γιατί είναι μια φούστα παγετέ μέχρι, νομίζω πάνω από τον στράγαλο, μίντι φαίνεται στη φωτογραφία, μπορεί να είναι και μάξι. Αν είναι μάξι είναι σίγουρα πιο βραδινό, μίντι το ακούω και για μεσημέρι, με ένα μαύρο oversized pullover. Τα συγκεκριμένα παπούτσια εμένα δεν μου αρέσουν. Είναι από το Zara, είχαν γίνει και viral, αν δεν κάνω λάθος. Όχι. Αλλά αυτό, έτσι όπως είναι, και με αρβιλάκι μποτάκι από κάτω να κάνει αντίθεση. Και με μπότα ψηλή μέχρι το γόνο, δηλαδή να μην φαίνεται, να είναι μαύρο, να φαίνεται η κόκκινη φούστα που είναι το statement και να συνεχίζει στη μαυρίλα. Πάρα πολύ ωραίο. Και το ακούω πάρα πολύ εύκολα με αρβιλάκι, δηλαδή ακόμη και ένα θέατρο σε μια χριστουγεννιάτικη παράσταση. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Συνεχίζω με κάτι έτσι λίγο πιο Gen Z. Εγώ δεν θα το φόραγα. Καλά πήγε αυτό. Μ' αρέσει σαν λογική, αλλά δεν θα τα φόραγα όλο τόσο κοντά, γιατί είμαι κρυουλιάρα και δεν παίζει για κανένα λόγο. Επίσης θα βάζω καλσόν. Παρ' όλα αυτά μου αρέσει πάρα πολύ το τοπάκι, το ζιβάγκο. Τη φούστα θα την ήθελα λίγο πιο γεμάτα. Αυτή η μπότα είναι υπέροχη και εντάξει, το statement όλο είναι... Όπα, το χάσα. Το statement όλο εννοείται ότι είναι το δερμάτινο το σακάκι. Δεν το συζητώ, είναι και σε μπορντό απόχρωση, είναι καταπληκτικό, φαίνεται να έχει και ωραίο κόψιμο και εννοείται ότι αυτό το σακάκι μπορεί να αντικατασταθεί με οτιδήποτε σαν statement. Έχω δει κάτι καταπληκτικά σακάκια τα οποία πάνε και τα παίρνουν από thrift store και τους βάζουν πάνω τζιτζιμπλόνια και φιωγκάκια και στρασάκια και γίνεται άλλο πράγμα. Αυτό να το βάλεις με ένα μαύρο σετ από μέσα, μαύρη μπότα, όλο μαύρο και να βάλεις αυτό και να είναι το statement του outfit. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα. Κορυφή, και θα το έχει κάνει και DIY.
ιδέα για DIY. Λοιπόν, προχωρώ με το συγκεκριμένο, το οποίο η κοπέλα δεν ξέρω τι φοράει από μέσα, αλλά ξετρελάθηκα με αυτή τη γούνα και με το γεγονός ότι είναι όλο ένα χρώμα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα outfit. Εντάξει, δεν έχω να σχολιάσω κάτι, αυτό θα το φόραγα έτσι όπως είναι και θα έβγαινα και στο Σύνταγμα απλά για να δω το δέντρο, μόνο και μόνο για να βάλω αυτή τη γούνα. Αυτά. Όσοι βλέπουν αυτό το βίντεο και με ξέρουν, όλες οι αδερφές ψυχές εκεί έξω, ξέρετε ποιοι είστε, θα ξέρουν ότι εγώ πήγαινα στη δουλειά ενώ δούλευα 7 η ώρα το πρωί με ασπρόμαυρη γούνα. Και έμπαινα μέσα στη δουλειά, στα γραφεία και περπάταγα 7 η ώρα το πρωί με ασπρόμαυρη γούνα. Οπότε καταλαβαίνουν γιατί δεν έχω παραπάνω σχόλια για αυτό το outfit. Αυτά. Λοιπόν, προχωράω που σε κάτι επίσης πάρα πολύ γιορτινό, το οποίο μπορεί να φορηθεί σε πάρα πολλές περιστάσεις, που είναι το συγκεκριμένο. Δεν θα τα βάζω όλα μαζί, είναι πάρα πολύ παρδαλό, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, το ζακετάκι μου έχει κλέψει την καρδιά, θέλω να το βρω από που είναι. Εννοεί το φιόγκο στο μαλλί, φιόγκι παντού. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ η λογική του. Συνδυάζω αυτά τα ζακετάκια που έχουν και το στρασάκι. Είναι και πάρα πολύ girly και πάρα πολύ πρέπει. Και τα συνδυάζω με ένα φουστάκι τούλινο έτσι και κάνω την μπαλαρινίτσα και χαχάχουχου. Καταπληκτικό, μου αρέσει πάρα πολύ. Σε καμία των περιπτώσεων με τα αξεσουάρ που το έχει εδώ στη φωτογραφία. Και όχι συγκεκριμένη φούστα, τούλινη φούστα, αλλά όχι με κομμένα τα τούλια σαν να κάνει ντεγκραντέ. Με τούλια μακριά φαρδιά να είναι η φούστα, να κάθομαι και να μην χωράει κανένας ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Αυτά. Συνεχίζω με το συγκεκριμένο outfit. Εντάξει, αυτό το παγετέ που κάμισο είναι καταπληκτικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ που η κοπελίτσα έχει πιάσει και το μαλλί πάνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το σκουλαρίκι που δεν φοβήθηκε, δεν τράπηκε, είπε είμαι παγέτα. Ναι. Θα το αποτελειώσω. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Από κάτω τώρα από το πουκάμισο δεν νομίζω να φοράει κάτι. Αλλά από κάτω βλέπω ένα φουστάκι. Μ' αρέσει επίσης πάρα πολύ το καλσόν που έχει επιλέξει, το ότι είναι λεπτό αλλά είναι μαύρο. Πάρα πολύ ωραίο. Γενικά, να ξέρετε ότι έχω παρατηρήσει ότι το Zara στα αντρικά τέτοια εποχή βγάζει κάτι παγέτες και κάτι πουκάμισα παγετέ που είναι αντρικά. Που σημαίνει ότι έχουν oversized κόψιμο για τα περισσότερα γυναικεία σώματα και είναι πιο ωραία από τις γυναικείες παγέτες γιατί δεν τσιμπάνε. Βασικό, εγώ δεν αντέχω την παγέτα, με πιάνει φαγούρα, τσιμπολογέμαι, το σχαίνομαι. Θέλω να νιώθω άνετα όπως βλέπετε. Οπότε να κοιτάτε στα αντρικά του Zara για παγέτες. Αυτό. Λοιπόν, προχωράμε σε αυτό το οποίο επίσης είναι έτσι πολύ girly και πολύ πρέπει. Είναι ένα απλό μπορντό ζιβάγκο με ένα φουστάκι καρό. Γενικά αυτό το καρό του τραπεζομάντιλου του χριστουγεννιάτικου μου αρέσει πάρα πολύ να το βάζω σε φούστες. Το συγκεκριμένο είναι και με χρυσοκλωστές, οπότε κάνει παγετούλα. Και είναι εξαιρετικό, πάρα πολύ festive. Μου αρέσει το βελούδινο παπούτσι, ίσως όχι σε τέτοιο κόψιμο, αν και του πάει γιατί είναι έτσι πιο girly. Μ' αρέσει όμως το βελούδινο παπούτσι, πάρα πολύ. Αυτά. Και αυτό εντάξει, εννοείται σαφώς αυτό με αρβιλάκι ή με μπαλαρινάκι, όπως τα περισσότερα που έδειξα, εάν αλλάξετε τα παπούτσια και δεν θέλετε να βάλετε τα κούνια, γιατί και εγώ ας πούμε που θα κάνουμε, όχι ακριβώς ρεβεγιόν, αλλά θα κάνουμε μεσημεριανό χριστουγεννιάτικο τραπέζι στους γονείς μου, δεν θα βάλω τα κούνια, προφανώς, γιατί έτσι κι αλλιώς και μέσα στο σπίτι είμαστε με τις κάλτσες, δεν κυκλοφορείς με τα παπούτσια, για τις φωτογραφίες τα βάζεις, μη γελιόμαστε. Αλλά και έξω, άμα θέλετε να βγείτε έξω ή άμα πάτε σε μια παράσταση θεατρική ή άμα πάτε για ένα απλό χαλαρό ποτό, ένα φαγητό, ένα τέτοιο και δεν έχεις απαραίτητα όρεξη πάντα να περπατάς πάνω στα κούνια και καταλαβαίνετε, τα κορίτσια είναι άμα αλλάξεις παπούτσια και βάλεις αρβιλάκια ή άμα βάλεις μπαλαρινάκια ή αν αλλάξεις τσαντάκι ή κόσμημα, είναι καταπληκτικά. Επίσης κάτι που μου αρέσει και το βρίσκω πάρα πολύ εντυπωσιακό και θέλω φέτος να το κάνω, το να φοράς ψηλά γάντια. Πάρα πολύ μου αρέσει. Ψηλά γάντια. Με έτσι αυτές τις φούστες, τις τούλινες, τις μακριές. Καταπληκτικό. Λοιπόν, τελευταίο outfit. Άφησα το πιο απλό και το πιο καθημερινό, το οποίο μπορείτε να το φορέσετε οποιαδήποτε στιγμή του χρόνου που κάνει κρύο, οποιαδήποτε στιγμή του χειμώνα μάλλον, που κάνει κρύο. Παρ' όλα αυτά είναι ένα απλό καθημερινό outfit, το οποίο πηγαίνει με τα πάντα, πηγαίνει παντού. Μπορείς, ας πούμε, να του αλλάξεις παπούτσι, να του βάλεις γόβα, να βγάλεις το κασκόλ, να βάλεις ένα υπέρλαμπρο τσαντάκι και ένα υπέρλαμπρο κολιέ. Ίσως να αλλάξεις και παλτό, αλλά το ακούω αυτό το παλτό και για βράδυ, να σας πω την αλήθεια. Βέβαια είναι λίγο ανοιχτό το ρόζο, αλλά δεν θα με χάλαγε αν το βλέπα. Και να είσαι έτοιμη και για ποτάκι. Λοιπόν,
Αλλά ναι, είναι ένα απλό outfit, πάει παντού, πάει με τα πάντα. Μπορείς να παίξεις και να αλλάξεις, να βάλεις ένα χριστουγεννιάτικο pullover, να βάλεις άλλο γουναρικό, κανένα αυτά τα κοντά τα πάρα πολύ fluffy που έχει το Zara, να βάλεις σακάκι με παγέτα, να βγάλεις το σακάκι με την παγέτα, να βγάλεις το τζιν και να βάλεις υφασμάτινο παντελόνι σε ίδιο κόψιμο αντί για τζιν. Οπότε είναι πάρα πολύ versatile, είναι αυτό που λέμε το capsule wardrobe, το οποίο δεν θα πετύχω ποτέ γιατί ψωνίζω ασταμάτητα ό,τι βλέπω. Ναι. Είναι το capsule wardrobe που πάνε όλα με όλα και μπορείς να κάνεις 52.000 συνδυασμούς με όλα τα ρούχα. Αυτά λοιπόν ήταν όλες μου οι προτάσεις για όλα τα festivities και όλες τις γιορτινές υποχρεώσεις που μπορεί να έχετε φέτος. Ελπίζω να σας άρεσαν. Πείτε μου από κάτω τι θα κάνετε τα Χριστούγεννα και αν έχετε κι εσείς κάποιες προτάσεις για outfit και τι θα ψωνίσετε και από πού θα ψωνίσετε για τα χριστουγεννιάτικα σας outfits. Γενικά εγώ ψωνίζω από H&M γιατί οι γραμμές του δεν είναι όσο κατεστραμμένες. Θα διαμαρτυρηθώ αυτή τη στιγμή. Αν έχετε κάτσει μέχρι εδώ, αφήστε μου από κάτω ένα emoji, ένα ροζ φιωγκάκι. Αυτά. Λοιπόν, θα διαμαρτυρηθώ. Είχα πάει σε ένα φιλανθρωπικό μπαζάρ της Μέριμνας το προηγούμενο Σαββατοκύριακο που το κάνουν κάθε Χριστούγεννα στο Ζάπιο για να μαζέψουν λεφτά για το έργο τους και γενικά έχουν και πάρα πολλά ρούχα second hand, τα οποία ρούχα μπορείτε να βρείτε από Dior, Oscar de la Renta μέχρι Zara, μαγαζάρ. Λοιπόν, και βρήκα λοιπόν ένα Zara σακάκι νούμερο medium, το οποίο είχε το παλιό ταμπελάκι του Zara. Όσους ψωνίζετε χρόνια από το Zara, ξέρετε και τα rebranding και όλα φαντάζομαι θα τα έχετε παρατηρήσει με τα χρόνια. Αλλά ρε παιδί μου φαινόταν ότι ήταν παλιό Zara, όχι παλιό το ρούχο. Οι ταμπελίτσες, το χαρτάκι μέσα του ήταν το original Zara. Νούμερο medium. Ωραία. Το δοκίμασα. Μου έκανε, ήταν oversized, οι γραμμές του ήταν, τα κοψίματά του ήταν καλοραμένο. Πρέπει να ήταν τουλάχιστον 15 ετία στο συγκεκριμένο σακάκι. Η κατάστασή του ήταν τέλεια. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το 2024, εγώ που να πάω στο Zara να πάρω σακάκι, πρώτον, χρειάζομαι extra large. Πρώτον, γιατί τα oversized, δεν ξέρω για ποιον είναι oversized. Και δεύτερον, ή θα έχουν ξυλωμένες τσέπες, ή θα κρέμονται κλωστές, ή κάτι δεν θα κάθεται καλά, θα βρωμάει πλαστικούρα. Ναι, όχι. Διαμαρτυρία. Ενώ το H&M είναι fast fashion, εννοείται και το H&M, αλλά τουλάχιστον έχει διατηρήσει τα νούμερα σωστά, ρε παιδί μου. Το medium είναι medium. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Εάν έχετε φτάσει μέχρι το τέλος, γράψτε γεια από κάτω. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, να κάνετε like, να πατήσετε το καμπανάκι, να αφήσετε σχόλια, να με βρείτε στα social, θα έχω όλα τα links από κάτω. Ελπίζω και πάλι να περνάτε τέλεια αυτή τη γιορτινή περίοδο, να είστε έτοιμοι για τα Χριστούγεννα, να είστε έτοιμοι για όλο το φαγητό που έρχεται. Γεια σου, Summer. Summer, όχι το μικρόφωνο, Summer. Summer, πρέπει να... θα πεις γεια. Ωραία. Τέλεια. Τα λέμε στο επόμενο! Ωραίο το δέντρο βγήκε, καταπληκτικό. Έχω και μικρόφωνο. Να το ανοίξω. Πόσο θα σας ξεπουφάνω άμα το ανοίξω? Πώς ανοίγει? Power on. Bluetooth mode. Παρακαλείται ο κάτοχος του JZK. Αχ, δεν μιλάει. Χάλασε. Κάνει λίγο εκώ. Ωραία. Ας προσποιηθούμε ότι είναι ανοιχτό και ας φοράω το μικρόφωνο εδώ απλά για το εφέτσι, γιατί είναι ένα fancy πολύ ωραίο μικρόφωνο. Γιατί άμα συνεχίσω να το έχω ανοιχτό θα με αφορήσει, δεν ξέρω, το φράγμα του ήχου. Θα έρθει και θα μου πει κούκλα μου, είσαι ο πιο δύναμος κρίκος. Ξαναλέω, μην με ρωτήσετε τι να βάλετε στα μπουζούκια. Κλείνω το 28 σε 2 εβδομάδες. Ευχαριστώ. Περιμένω σχόλια από κάτω από τους φίλους μου που θα μου λένε ότι είμαι κολόγρια και θα με κοροϊδεύουνε, αλλά στη μούρη σας, γιατί και εσείς είστε ίδιοι με μένα.